Κύριε Βρακάκη, μισό λεπτό να καλημερίσουμε στο στούντιο τον κύριο Χρήστο Γιαννικούλη. Καλή σας μέρα, κύριε Γιαννικούλη. Καλημέρα και σε εσάς. Τι κάνετε, πώς είστε? Ωραία, μια χαρά. Χριστός Ανέστη, πείτε μου την ιδιότητά σας σε σχέση με το κόμμα του Λαός, του κομματικού σας φορέα. Είστε? Είμαι μέλος της Νομαρχιακής. Μέλος της Νομαρχιακής Επιτροπής του Λαός, λοιπόν. Τι ακριβώς δέχεστε με τίποτα, κύριε Κάρμα, το κόμμα της Κατσέλη και του Καστανίδη, Όχι. Ναι. Κοιτάξτε, να δείτε. Αυτή τη στιγμή στη χώρα μας παρουσιάστηκαν πολλά μικρά κόμματα. Ναι. Αντί η χώρα να έχει κάνει ένα βήμα προς τα μπροστά μετά το 1975 και να έχει καταλήξει σε ένα πολιτικό σύστημα το οποίο θα ήταν αδιαμφισβήτητο και παράδειγμα προς μίμηση, ισότιμο με τα συστήματα της Δυτικής Ευρώπης, δεν είναι. Κάναμε πολλά βήματα πίσω και γυρίσαμε στη δεκαετία του 50 και του 60 με την πανσπερμία των κομμάτων. Αυτή η πανσπερμία σήμερα εκτιμώ ότι δεν ωφελεί καθόλου τα πολιτικά πράγματα της χώρας. Τα μικρά κόμματα εκ πρώτης όψεως φαίνεται ότι ωφελούν γιατί αποδυναμώνουν τον δικομματισμό. Στην πραγματικότητα όμως βλάπτουν γιατί αλλοιώνουν τη δημοκρατία. Τα μικρά κόμματα είναι όλα σχεδόν, έχουν προκύψει από αποστασίες. Μιλάτε για τα κόμματα τα τωρινά ή και αυτά που υπήρχαν? Γιατί εδώ έχουμε τον κύριο Γιαννικούλη, ο οποίος ανήκει σε ένα μικρό κόμμα, ή το θεωρείτε μεγάλο το κόμμα σας, κύριε Γιαννικούλη? Το κόμμα το δικό μου δεν πιστεύω ότι είναι ούτε μικρό ούτε μεγάλο. Πιστεύω ότι είναι ένα κόμμα ευθύνης, το οποίο γιατί φέρετε το κόμμα του Λαός στην αστεία? Εγώ δεν απευθύνομαι στο Λαός. Αν ο κ. Γιαννικούλης πιστεύει ότι είναι μικρό κόμμα το Λαός ή εσείς πιστεύετε ότι είναι μικρό κόμμα, τότε ο χαρακτηρισμός μου συμπεριλαμβάνει και αυτό το μικρό κόμμα, το οποίο όμως επ' ευκαιρία μιας και είπατε, το οποίο στην περασμένη τετραετία είχε μια αξιοπρεπή παρουσία και είχε αξιόλογο στελέχη και έκανε μια κοινοβουλευτική. Και μάλιστα το πολυτιμότερο στέλεχος του, εγώ δεν θα ήθελα το πολυτιμότερο στέλεχος του να έχει εγκαταλείψει και να έχει πάει στη Νέα Δημοκρατία, που είναι θετικό. Βέβαια, ποιον εννοείται? Το κόμμα του Το κόμμα αυτό και ο κύριος Καρατζαφέρης, ο οποίος πράγματι είναι πατριώτης και κάνει θετικές παρεμβάσεις, εγώ θα το περίμενα να είναι μέσα στη Νέα Δημοκρατία. Όπως θα περίμενα μέσα στη Νέα Δημοκρατία αυτό το ιστορικό, το τιμημένο κόμμα για ιστορικούς λόγους, στο οποίο εγώ δεν ανήκω και δεν ψήφισα ποτέ, αλλά οπωσδήποτε πρέπει να δεχτούμε. Στο ίδιο κόμμα έπρεπε να είναι η κυρία Μπακογιάννη. Δεν επιτρέπεται η κυρία Μπακογιάννη, το υπαριθμόν 2 στέλεχος του κόμματος την περασμένη δεκαετία, 20ετία, να βρίσκεται σήμερα απέναντι και να παραπέει και να διεκδικεί και να προβληματίζει τους πολίτες. Δεν είναι. Ότι η παρουσία του κυρίου Συμπιλίδη αναιρεί αυτό που λέτε. Δεν επιτρέπει στην κυρία Μπακογιάννη σε καμία περίπτωση να είναι μέσα. Άλλωστε είναι και θέμα πολιτικών. Δεν είναι συγκρίσιμο ο κύριος Συμπιλίδης με την κυρία Μπακογιάννη. Η κυρία Μπακογιάννη όφιλε να στηρίξει το κόμμα στο οποίο γαλουχήθηκε και στήριξε, είτε να κάνει αυτό που κάνει και η κυρία Μπακογιάννη και κάθε άλλο μικρό κόμμα, τα μικρότερα κόμματα πάλι που ατεμαχίστηκαν από την λεγόμενη αριστερά, και να σταθούν, να κρατηθούν σε απόσταση από τις βουλευτικές εκλογές και να διακηρύξουν αυτά τα οποία έχουν διακηρύξει. Να είναι όμιλοι. Είναι κόμματα που θέλουν να σωθούν και να επιστρέψουν μέσα στη Βουλή κατά οποιονδήποτε θεμιτό ή όχι δρόμο. Εγώ αυτά τα μικρά κόμματα, ιδιαίτερα αυτή την περίοδο, θα τα δεχόμουν κάτω από μία μόνο προϋπόθεση. Είναι πολύτιμα αν το πολιτικό μας σύστημα δεν ήταν η προεδρευόμενη δημοκρατία, η κοινοβουλευτική δημοκρατία, αλλά η προεδρική δημοκρατία. Τότε μάλιστα να είχαμε άλλα τόσα κόμματα και ο ρόλος του βουλευτή θα ήταν να ψηφίζει νόμους, όχι
να αποσπάται από το κόμμα από το οποίο εκλέχτηκε και να ιδρύει ανά τετράδες και εξάδες και δεκάδες να ιδρύουν μικρά κόμματα. Άρα λοιπόν τότε είστε βαθιά μνημονιακός λοιπόν. Είμαι βαθιά μνημονιακός. Όχι, κάνετε λάθος. Αυτό λέτε. Κάνετε μεγάλο λάθος. Πώς κάνω λάθος? Κάνετε μεγάλο λάθος. Τότε δεν έχει καμία θέση το μνημόνιο εδώ. Δεν έχει το δικαίωμα να κάνει την επιλογή του βουλευτής. Τι έχουμε, στρατιωτικό νόμο? Πρώτον. Και δεύτερον, ο βουλευτής έχει το δικαίωμα να κάνει. Τα κόμματα αυτά δημιουργήθηκαν επειδή ακριβώς αντιδρούσαν στο μνημόνιο. Άρα λοιπόν εσείς για να λέτε ότι έπρεπε να γίνουν εκεί. Όχι. Δεν ιδρύθηκαν αυτά τα κόμματα επειδή αντιδρούσαν στο μνημόνιο. Αντιδρούν στο μνημόνιο διότι θέλουν να επιβιώσουν και να ξαναγυρίσουν στη Βουλή. Τη δεκαετία του 50 και του 60. Πείτε μου για την κυρία Κατσέλη, αυτό θέλει να γίνει. Βεβαίως θέλει να γυρίσει στη Βουλή. Και γιατί δεν έμενε στο Πασόκ? Η κυρία Κατσέλη έπρεπε να μείνει. Έπρεπε να μείνει. Μα δεν θέλει το μνημόνιο. Και επειδή δεν θέλει το μνημόνιο, με μια άρνηση δικαιολογείται κανείς να ιδρύει κόμματα και να ταλαιπωρεί τους συμπολίτες του. Σας βρίσκω πολύ έτσι. Βεβαίως. Σήμερα η χώρα. Όχι, δεν είμαι καθόλου συγκεντρωτικός. Σήμερα η χώρα έχει ανάγκη ισχυρής κυβέρνησης για να αντιμετωπίσει την Ευρώπη. Την ισχυρή κυβέρνηση και οι πολίτες πρέπει να συσπηρωθούν. Ο δεξιός πρέπει να συσπηρωθεί γύρω από τη Νέα Δημοκρατία. Την ισχυρή κυβέρνηση την είχε στα χέρια του ο Γιώργος Παπανδρέου. Αυτός που πιστεύει ότι είναι κομμουνιστής πρέπει να συσπηρωθεί γύρω από το ΚΚΕ. Όλα τα άλλα κόμματα είναι νεφελώματα και έχουν θέση μόνο σε ένα άλλο σύστημα, σε μια προεδρική δημοκρατία. Μάλιστα. Μετά τις εκλογές θα δημιουργήσουν, δεν έχουμε χρόνο, πάρα πολύ σοβαρό πρόβλημα. Πρέπει να μιλήσει και ο άλλος καλεσμένος μας. Πρέπει να μιλήσω και εγώ τώρα. Κατηγορήσατε τα μικρά κόμματα. Δεν κατηγόρησα τα μικρά κόμματα. Είπατε ότι δεν πρέπει να υπάρχουν. Γιατί δεν πρέπει να υπάρχουν? Στη δημοκρατία πρέπει να εκφράζεται. Αυτή την ιστορική περίοδο της χώρας εάν υποτίθεται ότι έχουμε δημοκρατία, όλοι πρέπει να έχουν τον τρόπο έκφρασης μέσα από αυτόν που πιστεύουν ότι θα σε εκπροσωπήσει στη Βουλή. Κύριε Κάρμα, αυτό πιστεύω εγώ. Η εικόνα που δίνεται σας αδικεί με τα Λοιπόν, όσον αφορά το μνημόνιο τώρα, επειδή κατηγορούν το κόμμα μας σαν μνημονιακό και ότι κάναμε κολοτούμπα λέει και δεν ψηφίσαμε λέει το δεύτερο μνημόνιο. Ναι. Λοιπόν, αυτό που έχω να πω λοιπόν είναι ότι στο πρώτο μνημόνιο, το πρώτο μνημόνιο πρώτα απ' όλα δεν έχει καμία σχέση με το δεύτερο. Διότι στο πρώτο είχαμε πρωτογενές έλλειμμα, σύμφωνα με την Ελληνική Στατιστική Αρχή, 24,5 δις. Ναι. Πράγμα που σημαίνει ότι για το 2010 μας λείπανε μας έλειπαν για μισθούς συντάξεις και λειτουργικά έξοδα του κράτους 24 δισεκατομμύρια. Αυτό σημαίνει λοιπόν ότι έπρεπε να δανειστούμε για να μπορέσουμε να επιβιώσουμε και να ζήσουμε σαν χώρα. Από εκεί και πέρα λοιπόν ο λαός έκανε αυτό που απαιτούσε η εθνική ανάγκη της συγκεκριμένης στιγμής. Ψήφισε μόνο το νομοσχέδιο επί της αρχής, όταν λέω επί της αρχής, μόνο το πρώτο άρθρο, το οποίο προέβλεπε στην 4η παράγραφο τα μνημόνια και οι δανειακές συμβάσεις να περνάνε από τη Βουλή για κύρωση. Το ΠΑΣΟΚ έρχεται πραξικοπηματικά με νέο νόμο στις 11 Μαΐου, αφού είχε υπογράψει την δανειακή σύμβαση που δεν πέρασε ποτέ από τη Βουλή για κύρωση, και αλλάζει το συγκεκριμένο άρθρο με νέο νόμο άσχετον με το θέμα, αφορούσε επιδόματα αν θυμάμαι Χριστουγέννων και Πάσχα, και βάζει μέσα μια παράγραφο στην οποία γράφει, επιλέξει, αυτά τα έχω που να σας τα παρουσιάσω. Λοιπόν, είναι γνωστά αυτά. Γράφει λοιπόν ότι στην 4η παράγραφο η λέξη του νόμου ΤΑΔΕ, του 3845, κατάλληλος μνημόνιο, το άρθρο εκεί που η λέξη κύρωση να αντικατασταθεί με τη λέξη συζήτηση και ενημέρωση. Υπογράψανε λοιπόν μία δανειακή σύμβαση η οποία εκχωρούσε εθνική κυριαρχία χωρίς να τη φέρουν στη Βουλή για κύρωση, γιατί την έχουν φέρει μέχρι σήμερα συγκεκριμένη υπεύθυνη δήλωση δανειακή σύμβαση. Λοιπόν, όσον αφορά λοιπόν το δεύτερο μνημόνιο, γιατί δεν το ψηφίσαμε? Εμείς δεν είπαμε είμαστε υπέρ της ευρωπαϊκής ολοκλήρωσης, αλλά όχι να δίνουμε γη και είδωρ στον κατακτητή, στον οικονομικό κατακτητή, χωρίς να κερδίσουμε τίποτα. Και τι εννοώ, για να ολοκληρώνω. Εννοώ ότι από τα 110 δις που πήραμε το συγκεκριμένο διάστημα, το δάνειο, και τα 110 πάνε για τόκους, τοκοχρεωλήσια, για τραπεζίτες και όλους αυτούς, και δεν μπαίνει ούτε ένα σεντ μέσα
στην Ελλάδα. Πράγμα που σημαίνει ότι μπορούσαμε πλέον σήμερα να ζήσουμε μόνοι μας σαν χώρα, άρα μπορούσαμε να διαπραγματευτούμε. Αλλά αυτό είναι λίγο φαϊνότερο. Δεν είναι το ίδιο δηλαδή το πρώτο με το μνημόνιο με το δεύτερο. Πείτε μου κάτι. Επειδή εσείς χαρακτηρίζετε, εσείς και ο πρόεδρός σας βεβαίως πρώτα, την κίνηση αυτή την οποία κάνατε, άκρως πατριωτική, γιατί δεν είχε την απήχηση. Συγγνώμη, αλλά έχω και μια γρήπη με ταλαιπωρεί. Γιατί δεν είχατε την απήχηση στους ψηφοφόρους σας, στο χώρο σας. Είδαμε την αποχώρηση, όπως είπε ο κ. Κάρμας, του κ. Βορίδη, του κ. Γεωργιάδη. Αλλά το σημαντικό βέβαια είναι ότι όλες οι δημοσκοπήσεις σας έβγαζαν μέχρι πριν πρότινος εκτός Βουλής. Δηλαδή μιλάμε για τέτοια ποσοστά. Οφείλω όμως να ομολογήσω ότι είχατε μια τεράστια επιτυχία, ανέλπιστη, δεν την περίμενε κανείς, τον κύριο Γιώργο Κίρτσο, ο οποίος ήρθε στο χώρο σας. Ακούμε ότι και ο κύριος Στράγκας πρόκειται να προσχωρήσει, η δημοσιογράφος κυρία Αλεξάκη, ο Σπύρος ο Χατζάρας, έχετε δηλαδή και Πασόκ, έχετε πάρει δίθεν μεγάλες... Και ο Κωνσταντινίδης, βουλευτής του Πασόκ, τέλος βουλευτής του Πασόκ, έχει προσχωρήσει πάλι στο χώρο του λαού. Γιατί ο κύριος Κίρτσος δεν είναι στη Νέα Δημοκρατία σήμερα, ο οποίος ανήκει, είναι ένας σοβαρός δημοσιογράφος, γιατί δεν είναι στη Νέα Δημοκρατία? Γιατί να είναι στη Νέα Δημοκρατία? Γιατί δεν είναι στη Νέα Δημοκρατία ο κύριος Μάνος? Γιατί δεν είναι στη Νέα Δημοκρατία η κυρία Κατσέλη? Εγώ όταν κάνω χρήση του κατακαιρματισμού, κάνω για αυτούς τους λόγους. Δεν καταδικάζω τα μικρά κόμματα και το δικαίωμα να εμφανίζονται ως μικροί ενώπιον του λαού και να προκαλούν τη σύγκριση. Να απαντήσω λίγο στην ερώτηση που μου έκανε. Εμένα ρώτησε κάτι και δεν με αφήσατε να απαντήσω. Ωραία. Θέλω να σχολιάσω, γιατί μπορεί να παρεξηγήσετε. Τα μικρά κόμματα είναι ωφέλιμα. Σας είπα πότε είναι ωφέλιμα. Έχουμε μια παρέμβαση από τον κύριο Θήμιο Αλεξανδρή, πρώην πρόεδρο του ΟΣΚ. Λοιπόν, σωστή ιδέα σας κύριε Κάρμαλε για την προεδρική δημοκρατία και την πολυδιάσπαση, και βεβαίως τις ευχές του σε εσάς κύριε Γιαννικούλη. Είσαστε υποψήφιος βουλευτής? Θα είμαι. Έχω υποβάλει υποψηφιότητα, δεν έχουν ανακοινωθεί ακόμα. Άρα δεν ξέρουμε αν θα είστε, αλλά έχετε κάνει την αίτησή σας. Λοιπόν, πότε θα ανακοινωθούν τα δικά σας, γιατί τέτοια καθυστέρηση? Πιστεύω ότι θα ανακοινωθούν με την εφημερίδα την Α1 την Παρασκευή. Την Παρασκευή θα ανακοινωθούν. 3 θα είσαστε στη Φωκίδα, έτσι? Ναι. Όσον αφορά για αυτό που με ρωτήσατε, αυτό που μου είπατε, γιατί πέφτουν τα ποσοστά μας ή γιατί δεν είχαμε βρει αποδοχή. Γνωρίζει ο κόσμος ότι το ελληνικό δημόσιο από τα 310 δις που χρώσταγε το 2010, το Μάιο του 2010, ότι 110 δις ήταν σε ασφαλιστικά ταμεία, χρέη σε ασφαλιστικά ταμεία και ελληνικές τράπεζες υπομορφή ομολόγων, γνωρίζουν ότι αν τα ομόλογα τα συγκεκριμένα δεν δανειζόμαστε για να τα πληρώσουμε, δεν τα γνωρίζει. Ο κόσμος κρίνει από αυτά που ακούει από τα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Πιστεύω κάποια, δεν θέλω να τα μπλέξω, κάποια παίζουν το ρόλο της Τρόικας, η οποία Τρόικα θέλει να οδηγήσει γραμμή την Ελλάδα με μαθηματική ακρίβεια σε χρεοκοπία. Ναι. Αυτός πιστεύω ότι είναι ο στόχος. Και το κόμμα το δικό μας δέχεται πόλεμο, ειλικρινά μιλάω και το πιστεύω. Όπως είπατε, φύγανε 2 στελέχη, τα οποία δεν φύγανε τυχαία. Γνωρίζανε ότι όταν μπήκε μέσα ο κύριος Καραζαφέρης στην κυβέρνηση τη συγκεκριμένη, έθεσε 4 όρους. Ο ένας ήταν όχι μείωση μισθών και συντάξεων, όχι απεμπόληση εθνικής κυριαρχίας, όχι εκχώρηση, όχι ξεπούλημα της εθνικής περιουσίας, και τέλος να λυθεί το θέμα περί του νόμου, να ξαναρθεί το θέμα περί ηθαγενείας των μεταναστών. Δεν μπορούμε να αντέξουμε άλλους. Λοιπόν, όλοι λοιπόν αυτοί οι κύριοι δύο που φύγανε, και ο κύριος Βορίδης και ο κύριος Γεωργιάδης, γνωρίζανε λοιπόν ότι μπήκαμε στην κυβέρνηση για να παλέψουμε για τους συγκεκριμένους όρους. Γιατί έφυγαν κατά την άποψή σας κύριε Γιαννικούλη? Γιατί φύγανε, αυτό είναι δικό τους θέμα, δεν θα τους κρίνω εγώ. Όχι, να μην τους κρίνετε, κατά την άποψή σας τους λόγους. Εγώ πιστεύω ότι, δεν ξέρω, εξαργυρώνονται πολλά, ακόμα και συνειδήσεις στην εποχή μας. Αχα. Μόνο αυτό μπορώ να καταλάβω. Βαρύ λίγο αυτό που λέτε. Είναι βαρύ, αλλά δυστυχώς αυτό πιστεύω. Για τους συγκεκριμένους. Καταλαβαίνω. Επίσης, το κόμμα δέχεται πόλεμο, διότι είναι το μοναδικό κόμμα που εδώ και 40 χρόνια έχει φέρει το θέμα της ΑΟΣ στη Βουλή. Το θέμα του ενεργειακού πλούτου στη Βουλή. Μισό λεπτό να ρωτήσω κάτι. Εγώ σας ρώτησα, να επαναλάβω την ερώτησή μου. Σας ρώτησα, επειδή ακριβώς έχετε αυτή την προοπτική του πατριωτικού χώρου, για ποιο λόγο βλέπετε τα ποσοστά σας τα είδατε να υπόκειται καθίζηση? Πιστεύω ότι δεν υπάρχει σωστή ενημέρωση από τα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Άρα τα μέσα ενημέρωσης. Ναι. Πόσο καιρό αγωνίζομαι εγώ? 2 χρόνια αγωνίζομαι περίπου με το λαός στη Φωκίδα, ναι. Και είναι η δεύτερη συνέντευξη που δίνω καταλάβατε να σου πω. Σε μέσο ενημέρωσης. Σε μέσο ενημέρωσης. Δεν με καλούνε, πώς να σας πω, ενώ βλέπω
άλλους χώρους που κυβερνάνε τόσα χρόνια τον τόπο και τον ρημάξανε. Κοιτάξτε, έχετε δίκιο, αλλά και εσείς έχει υποστεί πολλές αλλαγές ο χώρος. Για παράδειγμα, εμείς είχαμε τον κύριο Λέκο πρόσφατα που είναι υποψήφιος με τη Χρυσή Αυγή τώρα. Λοιπόν, θέλω να πω ότι και εσείς δεν κάθεστε στα αυγά σας να έχουμε κι εμείς μία σταθερά, να ξέρουμε τι να καλούμε. Εγώ δεν μπορώ να ασχοληθώ με τον κύριο Λέκο. Ο κύριος Λέκος ήταν και είναι αγωνιστής. Βεβαίως είναι. Πιστεύω ότι στο χώρο που πήγε δεν έχει ενημερωθεί σωστά για το. Για τη Χρυσή Αυγή. Για τη Χρυσή Αυγή. Γιατί η Χρυσή Αυγή έχει σαρώσει σε ποσοστά. Η Χρυσή Αυγή έχει σαρώσει σε ποσοστά. Δεν θα διαφωνήσω. Ναι. Και στην περιοχή μας. Και στη συγκεκριμένη περίπτωση δεν υπάρχει ενημέρωση στον κόσμο. Δεν υπάρχει ενημέρωση στο ότι μέχρι χθες η Χρυσή Αυγή στα περιοδικά της υμνούσε όλες τις ενέργειες του Χίτλερ και δικαιολογεί όλα τα εγκλήματα του Χίτλερ στην Ελλάδα. Η ελληνική Χρυσή Αυγή. Για την ελληνική Χρυσή Αυγή μιλάω. Αν θέλετε να σας φέρω και περιοδικά της Χρυσής Αυγής που μου το κάνανε μέχρι και το 2005. Νομίζω. Το 2005 γράφανε σε περιοδικό τους ότι εμείς 1945-2005. Εμείς δεν γιορτάζουμε τίποτα. Κατάλαβα τι θέλω να πω. Θέλω να πω ότι δικαιολογούν. Δεν ξέρω, γιατί εμείς φιλοξενήσαμε εκπρόσωπο της Χρυσής Αυγής, ο οποίος μας είπε ότι δεν έχει καμία σχέση με το κόμμα. Δεν τα γνωρίζει. Όχι για τον κύριο Λέκο. Μιλάω για τον Περιφερειάρχη Θεότιδος, τον κύριο. Εγώ τι να πω. Τον κύριο Γκλέτσο, τον κύριο Κώστολο Γκλέτσο. Πιστεύω ότι δεν το γνωρίζουμε. Ο κύριος Μιχαλολιάκος έδωσε συνέντευξη στο Ελλάς Ορθόδοξη, στο ίντερνετ, και είχε επάνω στο γραφείο του τον αητό του Τρίτου Ράιχ. Αν θέλετε, έχω και γι' αυτό φωτογραφία. Και πού ξέρετε ότι είναι ο αητός του Ράιχ και δεν ξέρετε ότι είναι ο αητός του Βυζαντίου. Δεν είναι ο αητός του Βυζαντίου, είναι δικέφαλος. Ο αητός του Τρίτου Ράιχ είναι μονοκέφαλος, λοιπόν. Είναι γνωστό σε όλους. Λοιπόν, επίσης, είχε καταργήσει το σταυρό από τον ιστό της σημαίας. Πριν ακόμα πει στη Βουλή. Αν πει στη Βουλή, δηλαδή τι θα κάνει. Δεν ξέρω, γιατί ο τρόπος με τον οποίο προωθούνται τουλάχιστον είναι ξεκάθαρος. Δηλαδή πατρίς, θρησκεία, οικογένεια. Πατρίς, θρησκεία, οικογένεια είναι το μόνο κόμμα που τα έχει διεκδικήσει και τα έχει απαιτήσει. Πρόσφατα έκανε ερώτηση στη Βουλή, γιατί έχει μάθει ότι στο νέο μνημόνιο προβλέπονται να κοπούν οι μισθοί από τους ιερείς. Πείτε μου σας παρακαλώ πώς βλέπετε το ψηφοδέλτιο του Πάνου Καμένου στη Φωκίδα. Και τον Πάνο Καμένο, τι να σας πω, εγώ νομίζω ότι είναι ένα ανάχωμα της Νέας Δημοκρατίας για να μην φύγει ο κόσμος και έρθει προς το λαός. Αυτό λέτε. Αυτό πιστεύω και θα τον πιστεύω, δεν έρθουμε εγώ ψεύτης, αλλά μετά τις εκλογές πιστεύω ότι δεν θα υπάρχει αυτοδυναμία Πασόκ Νέας Δημοκρατίας και επειδή θα πρέπει να περαστούν τα μέτρα θα δούμε πράγματα και θάματα. Ναι, πάντως. Θα δούμε πράγματα και θάματα. Αυτό λέτε κύριε Κάρμα και εσείς, συμφωνείτε. Είναι σοβαρές αυτές οι μεταπτώσεις να προσπαθούμε να εξασφαλίσουμε την ψήφο του ελληνικού. Μα αυτό προσπαθούμε να κάνουμε. Και μετά τις εκλογές, αν γίνει αυτό που λέει ο κύριος. Δυστυχώς εκεί πάνε τα πράγματα. Γιαννικούλης. Γι' αυτό πάσουμε. Θα ήθελα όμως να κάνω ένα σχόλιο για το Πασόκ που το έκανα. Και για την Δημοκρατική Αριστερά και για το ΚΚΕ. Τα οποία μου είπαν. Πολύ σύντομα όμως, γιατί κλείνουμε την εκπομπή. Πολύ σύντομα. Πολύ σύντομα. Απλά έχουμε παρέμβαση από τον κύριο Λέκο, γιατί είπατε και εσείς κάποια πράγματα. Ωραία, εντάξει. Κύριε Γιαννικούλη, να τα πεις. Το Πασόκ είναι η πλουσιότερη δεξαμενή έμπερων στερεχών. Σπαράσατε όμως διαχρονικά από τις βεντέτες. Ο Σιμίτης χωρίς τη στήριξη του Γιώργου Ανδρέα Παπανδρέου δεν θα είχε γίνει ποτέ πρωθυπουργός. Και ο Γιώργος Ανδρέα Παπανδρέου δεν θα είχε γίνει ποτέ πρωθυπουργός αν δεν είχε τη στήριξη του Σιμίτη. Ο Σιμίτης... Να πω τώρα σε αυτό το σημείο να επαναλάβω πάλι ότι ο κύριος Αλεξανδρής, θα το επαναλάβω γιατί σας το είπα, λέει ότι είναι πολύ σωστή η ιδέα σας για την προεδρική δημοκρατία και την πολυδιάσπαση. Λοιπόν, άρα, όμως μισό λεπτό έχουμε τον κύριο Λέκο στην τηλεφωνική μας γραμμή. Κύριε Λέκο, καλή σας μέρα, τι κάνετε? Καλημέρα στους ακροατάς σας. Ιδιαίτερα στους Χρυσαυγίτες που είναι πολλοί και τρομοκρατήθηκαν. Καταλαβαίνετε τι έχει όταν θα πούμε στη Βουλή. Σίγουρα θα τα πούμε στη Βουλή. Λοιπόν, αλλά δεν ξέρουμε πώς. Ο αγαπητός μου φίλος Χρήστος, με τον οποίο ήμουν υποψήφιος στο λαός, μου είχε πει ότι ήθελε μια εθνική φωνή να υπάρχει μέσα στη Βουλή και όταν η Χρυσή Αυγή θα μπει στη Βουλή θα έρθει εκεί. Τώρα ανακάλυψε αυτά που λέει. Λοιπόν, εγώ είπα για την Χρυσή Αυγή ποτέ τέτοιο πράγμα. Έχουνε καιρό να θάψουνε το πτώμα. Το πτώμα θα το θάψουν σύντομα. Ποτέ δεν είπαμε τίποτα κύριε Λέκο. Έχεις αρκετούς Ούτε μιλήσαμε για πτώματα.
Μιλάμε για ελληνική ενημέρωση. Πήρε αρκετούς εκεί το Καρατζαφέρης για να τον εκλάψουνε. Άντε, για χαρά. Κύριε Λέκο. Για χαρά, αν θέλετε καμιά ερώτηση μου κάνετε. Κύριε Λέκο, μισό. Να κοιτάξει το πρόσωπό του στο Δίστομο και στα Καλάβρικα πότε πήγαν να τιμήσουν τα θύματα οι Χρυσαυγίτες? Κολοτούμπες εμείς δεν κάνουμε. Οι Χρυσαυγίτες δεν κάνουν κολοτούμπες. Τον Ναζί, μόνο αυτό να μου απαντήσετε. Κολοτούμπες δεν κάνουνε. Το ποιος είναι με τους Γερμανούς απεδείχθη με το μνημόνιο. Εμείς είμαστε αντιμνημονιακοί. Δεν μας βοηθάει κανείς και δεν συνεργαζόμαστε με κανένα Γερμανόφιλο. Εσείς συνεργαστήκατε με αυτούς. Εσείς συνεργαστήκατε με αυτούς. Να μας πει που βρήκε το σασμό ο Καρατζαφέρης. Να μας πει που βρήκε το σασμό ο Καρατζαφέρης και τα όργανα του. Εμείς βάζουμε από την τσέπη μας τα χρήματα και ο αγώνας είναι εθνικός και μόνον. Εντάξει και κοινωνικός και βοηθάμε τα στρώματα, τα μιλά. Κύριε Λέκο, είμαστε κατά της πλουτοκρατίας και ο Καρατζαφέρης είναι ένας πλουτοκράτης. Δεν μπορεί να μιλάει για Χρυσή Αυγή. Πρέπει να πλένει το στόμα του και ο καθένας που πιάνει τη Χρυσή Αυγή στο στόμα του. Κύριε Λέκο, αν θέλετε τίποτα άλλο με ρωτήστε, πέστε μου. Κύριε Λέκο, απλά βεβαίως έχετε δίκιο και κάνατε την παρέμβαση, διότι ακούστηκε ότι είστε όργανα των ναζιστών και τους υποστηρίζετε και δικαίως νομίζω, έτσι δεν είναι, κύριε Γιαννικούλη? Ο καθένας δείχνεται με τις πράξεις του το σκύλο. Αλλά απ' την άλλη, το 2005 είπατε κι εσείς ότι είναι πλουτοκράτης και κολοτούμπας, οπότε καταλαβαίνετε, κύριε Λέκο. Κολοτούμπας, ο καθένας μπορεί να λέει ό,τι θέλει. Εγώ το λέω. Και μπορεί να το κρίνει καθένας αν είμαστε το μοναδικό υπεύθυνο εθνικά κόμμα το οποίο δεν κεφαλεύει. Τα κάστρα δεν πέφτουν απ' έξω, κύριε Λέκο, φωνάζοντας το πεζοδρόμιο. Και εγώ τον ξέρω πολύ καλύτερα επειδή τον έζησα από εκεί μέσα. Το τι πιστεύει. Εντάξει, τον έζησα από εκεί μέσα το τι είναι. Τι ξέρει πολύ καλύτερα. Λεφτά θέλει να μαζεύει ο άνθρωπος. Λεφτά. Λεφτά είναι το μοναδικό κόμμα που έχει επιστρέψει λεφτά στο λαό. 1 εκατομμύριο στο ταμείο της φτώχειας. Άγαλμα για το Μέγα Αλέξανδρο που δεν έφταξε. Ιατρείο στο Μαρμάρι. 30.000 στην Πυροπατρικής. Κοινωνικό παντοπολείο κάτω από το κόμμα. Είναι το μοναδικό κόμμα που επιστρέφει τα λεφτά που παίρνει από τις επιδοτήσεις στο λαό. Πάντως δεν ακούγεστε, κύριε Λέκο, σας ευχαριστώ θερμά για την παρέμβαση. Άντε για χαρά, γεια. Καλό μεσημέρι. Δεν ακούγεστε, κύριε Γιαννικούλη μου, μαζί όταν φωνάζετε και οι δύο. Βέβαια καταλαβαίνω ότι υπάρχει αυτή η ένταση, αλλά και εσείς όμως τους είπατε και ναζιστές. Δηλαδή... Δεν είπα ότι είναι ναζιστές, είπα ότι τα βιβλία τους. Ο κόσμος που ακολουθεί τη Χρυσή Αυγή δεν γνωρίζει. Δεν μπορώ εγώ να πω ότι ο Α ή ο Β που λέει ότι θα ψηφίσει η Χρυσή Αυγή είναι ενημερωμένος στο τι κάναν αυτοί μέχρι χθες στα βιβλία τους. Δεν είπα εγώ ότι είναι ναζί όλοι οι Χρυσαυγίτες. Υπάρχουν πατριώτες στον χώρο, όπως πιστεύω ότι είναι και ο κύριος Λέκος, ο οποίος όμως, εντύπωσή μου, εντάξει, μπορεί να κάνω λάθος. Εντάξει, πιστεύω ότι δεν γνωρίζει κάποια πράγματα. Μάλιστα. Δεν είπα εγώ ότι είναι ναζί ο κύριος Λέκος. Για το χώρο είπατε. Κύριε Γιαννικούλη, σας ευχαριστώ θερμά για την παρουσία σας εδώ. Να ευχηθώ. Έχει παρέλθει ο χρόνος της εκπομπής μας. Πείτε πολύ σύντομα την ερώτησή σας. Τι σας εμποδίζει σήμερα εσάς, αφού προέρχεστε από τη σπλάχνα της Νέας Δημοκρατίας, ακόμα και την Χρυσή Αυγή, αλλά εν πάση περιπτώσει τη Χρυσή Αυγή. Ναι. Τι σας εμποδίζει εσάς να συμπλέετε σήμερα και να συναγωνίζεστε με τη Νέα Δημοκρατία? Με ποιον? Με ποιον? Με ποιον? Δεν εμποδίζει. Το μνημόνιο δεν είναι στοιχείο διχασμού της πολιτικής. Όχι. Με ποιον να συνεργαστούμε? Συγγνώμη λίγο. Με ποιον να συνεργαστούμε? Το πολιτικό σύστημα της χώρας δεν πρέπει και δεν επιτρέπεται να τεμαχιστεί από το μνημόνιο, το οποίο είναι απαράδεκτο. Με τον Αντώνη του Σαμαρά υπάρχει περίπτωση να συνεργαστούμε? Ο οποίος το 1993 έλεγε δεν ξαναγυρνάω στη Νέα Δημοκρατία. Ούτε αν με καλέσουν να γίνω αρχηγός της. Εγώ ήθελα να μιλήσω για τον Πασόκ και για τον Βαγγέλη τον Βενιζέλο και για την προσπάθεια που κάνει και για τον έντιμο Σιμίτη που δεν με διακόψατε. Ότι είναι έντιμος ο κύριος Σιμίτης? Υπήρξε έντιμος ο κύριος Σιμίτης και προσεκτικός. Όπως οι ηγέτες, ό,τι πολυτιμότερο έχει ένα κόμμα είναι οι ηγεσίες του. Και το Πασόκ αυτή τη στιγμή διαθέτει 3 εν ζωή προέδρους, οι οποίοι οφείλουν κάποια στιγμή να καθίσουν
Στο εδόλιο? Όχι στο εδόλιο. Να καθίσουν μέσα και να σκεφτούν και να πάρουν θέση απέναντι στα μέλη τους και να οδηγήσουν αυτό το ιστορικό κόμμα, αυτό το Πασόκ, εκεί που το ανήκει. Ναι, στο 15% αυτό ήταν η τελευταία. Στο 15% θα πάει και δεν πειράζει να πάει. Ίσως πρέπει να πάει εκεί για να μπορέσει να αναγεννηθεί. Σας ευχαριστώ θερμά κύριε Κάρμα. Δεν έχουμε χρόνο. Έχει παρέλθει ο χρόνος εκπομπής μας. Θα μπορούμε να σας έχουμε και αύριο στην εκπομπή μας ή τηλεφωνικά έστω να ολοκληρώσουμε, γιατί αισθάνομαι ότι σας αφαιρέσαμε λίγο χρόνο σήμερα. Ήθελα να κάνω λόγο και για το ΚΚΕ και για το συνασπισμό και για τον κύριο Κουβέλη, για όλους αυτούς. Οι οποίοι είναι αντιμνημονιακοί όπως είναι το ΚΚΕ και στο κάτω-κάτω είναι πιο τίμιο και πιο καθαρές θέσεις έχει από πολλούς άλλους. Από πολλά άλλα νεφρολώματα. Φωνάζουν το πεζοδρόμιο. Ποτέ δεν μπήκανε μέσα να αλλάξουν κάτι. Δικαιωμάτως. Θα έπρεπε να μπουν στην κυβέρνηση της Εθνικής Ενότητας, θα έπρεπε να μπουν μέσα και να πετήσουν, να διεκδικήσουν. Όχι να φωνάζουν και βγήκατε. Εμείς μπήκαμε και βγήκαμε, διότι τα ίδια με εμάς λέγανε και οι άλλοι. Αλλά οι άλλοι πήγανε και υπογράψαν τα πάντα, δώσανε γη και είδωρ και εμείς δεν υπογράψαμε τίποτα. Κύριε Κάρμα, αύριον εμείς στα Σπουδαία και κύριε Γιαννικούλη, σας ευχαριστώ θερμά. Να ευχηθώ καλή επιτυχία, αλλά είπαμε ότι δεν είναι σίγουρο ακόμη το ψηφοδέλτιο. Οπότε δεν έρχομαι. Το ψηφοδέλτιο θα βγει την Παρασκευή. Την Παρασκευή. Σας ευχαριστώ. Μέσω της Α1 θα ανακοινωθούν. Πολύ ωραία, σας ευχαριστώ θερμά. Εύχομαι καλή επιτυχία. Και βέβαια καταλαβαίνετε ότι ο χώρος αυτός έχει αρκετά μεγάλο ενδιαφέρον. Γιατί είναι και ο Πάνος ο Καμένος και το λαός και ο λαός. Ο κύριος Καμένος μέχρι χθες ψήφιζε τα πάντα. Εχθές θυμήθηκε την Ελλάδα, τι να κάνουμε. Λοιπόν, σας ευχαριστούμε πολύ που μείνετε μαζί μας και μας ακούσατε, αγαπημένοι μου.